Τα ήδη νεκρά μάτια μας. Σαν φύγαμε από εδώ, αναζητήσαμε τις κάμαρες που στίχναν τα όνειρά μας. Άνθρωποι που πιστέψαμε, μας έστυψαν το εγώ σου με το εγώ τους. Μέτρημα του συν, με πλήν συναισθήματα, ευάλωτες στιγμές, ορισμός, καθορισμός, σχέδια στρωμένα πίσω από σένα και μια σχεδία με πρόχειρα πανιά κάπου σε κάποιο λιμάνι σε περιμένει. Για το ταξίδι δεν θα μιλήσω, δεν θα γράψω για την Ιθάκη. Τη βίασαν, την πέταξαν, πρόσχημα τα ταξίδια επιστροφής. Όσο ταξιδεύεις, σχηματίζεις, διαμορφώνεις. Όταν πηδάς τις ειρήνες, την Κύρκη, τους ανθρωποφάγους λεστριγόνες, δυναμώνεις. Εκεί που είσαι εγκλωβισμένος, τυφλώνεις τον Πολύφημο, δραπετεύεις. Δραπέτεις μια ζωή, Οδυσσέας χωρίς θέμα. Δεν αφήνω κανένα βασίλειο όπως αυτός, τόσο γενναίος ήταν. Απαρνήθηκε τα έτοιμα, έτσι, για να γυρίσω, όπως ορίζει η ψυχή μου. Χωρίς ερηνίες να με κυνηγούν, χωρίς να στοιχιώνουν τα όνειρά μου, χωρίς να περιμένω το πότε, το πώς. Μεγάλωσα, βαρέθηκα να περιμένω, βαρέθηκα να είμαι κάτι που δεν είμαι. Είμαι στο αέρας που αναπνέομαι, σαν έρθει άπνοια, σαν κοπεί ανάσα. Κανείς δεν θα σε γυρίσει πίσω, ούτε κι εσύ θα θυμάσαι πίσω σου. Μακρύ το ταξίδι, οι ψευδαισθήσεις ξαδιαλύνουν το γύρο σου. Στο άγνωστο επικαλούμαστε το φως. Από το σκοτάδι ήρθαμε και εκεί θα βυθιστούμε. Ακροτήρια στην άκρη του ουρανού, οι φωνές των νεκρών μετρούν το χρόνο. Βουβοί θα βγούμε από τα συντρίμμια. Ποιες ακροθαλασσιές μας περιμένουν στο άγνωστο άραγε? Σε ποια άμμο θα ανοίξουμε τα ήδη νεκρά μάτια μας?